Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα στην Πρέβεζα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε αυτή τη συζήτηση. Ναι. Εγώ ήθελα να πω ότι από την τελευταία φορά που έχουμε μιλήσει, προσπαθούσα να βρω να σας ρωτήσω τι πράγμα έχει αλλάξει στην πολιτική σκηνή, τι διαφορές υπάρχουν για να κάνουμε κάποια σύγκριση, αλλά δεν βλέπω. Δεν μπορώ να βρω κάποιες διαφορές, τουλάχιστον σε εσωτερικό πολιτικό σκηνικό της χώρας. Δεν ξέρω αν εσείς μπορείτε να με βοηθήσετε. Δεν έχει αλλάξει κάτι εκτός από τον χρόνο που πέρασε. Ξέρετε, οι πολιτικοί δεν έχουν την αίσθηση του πόσο κοστίζει ο χρόνος που περνάει. Είναι σαν να ξεκινάς να πας κάπου και αυτό το κάπου απέχει 100 χιλιόμετρα και λες ότι θα πηγαίνω με 100 χιλιόμετρα την ώρα αν θέλω να φτάσω σε μια ώρα. Αν ξεκινήσεις μισή ώρα αργότερα, θα πρέπει να τρέχεις με 200. Mm-hmm. Και αν αφήσεις 3 τέταρτα να περάσουν, θα πρέπει να τρέχεις με 400 χιλιόμετρα για να το πετύχεις. Αυτό άλλαξε. Άλλαξε ότι πέρασε πολύτιμος χρόνος και συσσωρεύθηκαν στις πλάτες όλων των Ελλήνων πολλά περισσότερα βάρη από αυτά που υπήρχαν την τελευταία φορά που μιλήσαμε. Ωστόσο δεν άλλαξε η αντίληψη των πολιτικών για τον χρόνο. Δηλαδή δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει χρόνος. Θα σταθώ σε αυτό που λέτε και νομίζω ότι κάπως έτσι, τέλος πάντων με αυτή τη λογική, η Νέα Δημοκρατία ζητάει εκλογές γιατί πρέπει κάτι να αλλάξει. Είστε και εσείς υπέρμαχος της άποψης ότι πρέπει να γίνουν εκλογές, ότι πρέπει να φύγει άμεσα ο ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή, για να... Είναι η χειρότερη κυβέρνηση δυτικού κράτους από την πλειστόκαινο περίοδο και δόθε. Πρέπει να φύγουν δηλαδή χθες. Αυτό είναι σωστό. Θα έπρεπε όλα τα κόμματα να ζητάνε εκλογές, διότι μια κυβέρνηση η οποία είναι παντελώς ανίκανη να διαπραγματευτεί οτιδήποτε και πάει από πατατράκ σε πατατράκ και από πανελευθερία σε πανελευθερία, δεν είναι δυνατόν να κρατάει τις τύχες τις δικές μου και τις δικές σας. Κλείνουμε και δύο χρόνια με αυτή την κυβέρνηση. Αύριο, αυτές τις μέρες. Αύριο, ναι. Ναι, δηλαδή είναι πια τα πράγματα τόσο πολλά που κάποια που παλιότερα, ας πούμε, θα ήταν πρωτοσέλιδο για εβδομάδες, τώρα τα περνάμε στον τούκου. Δηλαδή αυτό το ότι ο Σταφάκης θεωρούσε 400 εκατομμύρια για την Τρενοσέ, ξέρω εγώ, ποσό εξευθυλιστικό, εγκληματικά μικρό. Και που λέτε στα 45. Mm-hmm. Αυτό θα ήταν μείζον θέμα, πρωτοσέλιδο. Αλλά είναι εκατομμύρια όλα αυτά. Όταν λοιπόν θεωρείς ότι τα 300 είναι λίγα και το πουλάς με 45 και πάλι δεν έχει κλείσει γιατί υπάρχουν ένα σωρό ρήτρες, ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί η υπογραφή. Mm-hmm. Τι άλλο χρειάζεται για να αποδειχθεί ότι δεν κάνεις ούτε γι' αυτό? Από την άλλη, βέβαια, εάν φύγει ο ΣΥΡΙΖΑ, το κόμμα που θα έρθει είναι η Νέα Δημοκρατία, με την οποία και ασχοληθήκατε. Από ό,τι διάβασα και όπως γράψατε, δηλαδή μίλησατε για πολιτικό αμοραλισμό, με την έννοια, φαντάζομαι, ότι προσπαθεί να είναι πιο πολιτικά φιλική η Νέα Δημοκρατία πια στον πολίτη και στην Λαϊκή Βουλή. Κοιτάξτε, με τη Νέα Δημοκρατία εγώ ουδέποτε ασχολήθηκα. Mm-hmm. Δηλαδή δεν ψήφισα ποτέ Νέα Δημοκρατία και δεν είχα σχέση με τη Νέα Δημοκρατία και όταν ήμουν πιτσιρικάς, γιατί την θεωρούσα ένα κόμμα της συντηρητικής δεξιάς. Mm-hmm. Αυτό το συντηρητικός δεξιός είναι πακέτο. Έχει μερικά θετικά, αλλά έχει πάρα πολλά αρνητικά. Τουλάχιστον για τη δικιά μου ιδιοσυγκρασία και φιλοσοφία ζωής. Αλλά στήριξα την εκλογή του Κυριάκου, υποστήριξα μάλλον, mm-hmm. δεν είναι το σωστό ρήμα, mm-hmm. την εκλογή του Κυριάκου Μητσοτάκη, γράφοντας υπέρ Κυριάκου και Άδωνη. Mm-hmm. Γιατί θεωρούσα ότι είναι καλύτερη από τους άλλους δύο. Απλά πράγματα. Mm-hmm. Θα έλεγε κάποιος, αν το βλέπαμε από μια, ας πούμε, πιο συμφεροντολογική οπτική, ότι θα συνέφερε στη δημιουργία ξανά να βγει ο Μημαράκης, ας πούμε, ώστε να αναγκαστούν οι φιλελεύθεροι της Νέας Δημοκρατίας να φύγουν για να φτιάξουμε έναν κοινό φορέα των φιλελεύθερων μεταρρυθμιστικών δυνάμεων κλπ. Ναι, αλλά πάλι δεν υπάρχει χρόνος. Mm-hmm. Δηλαδή, αν ήμασταν ένα φυσιολογικό κράτος, είχαμε ένα φυσιολογικό πολιτικό σύστημα, αυτό ενδεχομένως να ήταν πιο σωστή επιλογή. Αλλά η χώρα πάει στα βράχια. Έπρεπε λοιπόν οι άνθρωποι που έχουν πιο μεταρρυθμιστική οπτική των πραγμάτων να πάρουν την εξουσία στη Νέα Δημοκρατία. Μέχρι εκεί. Από εκεί και ύστερα βλέπω ότι ο τρόπος, ας πούμε, ο επικοινωνιακός τουλάχιστον που επέλεξε η Νέα Δημοκρατία δεν διαφέρει και πολύ από αυτόν που επέλεξε ο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή δεν λέει ότι θα κάνω αυτά, αυτά, αυτά γιατί πρέπει να γίνουν. Δεν λέει, ας πούμε, ότι οι κρατικές δαπάνες δεν είναι δυνατόν να μειωθούν εάν δεν κόψουμε τις μεγάλες αιμορραγίες που είναι οι μισθοί και οι συντάξεις.
Δεν μπορείς κάνοντας οικονομία στα αναλώσιμα να πεις ότι τώρα εγώ θα μειώσω το φόρο γιατί από τα χαρτιά και από τα μελάνια, ας πούμε, θα εξοικονομήσω 5 δις. Δεν γίνεται. Βεβαίως αυτό μπορεί να είναι και μια στρατηγική η οποία παραδέχεται, ας πούμε, ότι το εκλογικό σώμα δυσκολεύεται να ψηφίσει αλήθειες και σου λέει να κάνουμε μια στρογγυλεμένη αλήθεια η οποία μπορεί να είναι και λίγο ψέμα μέχρι να πάρουμε την εξουσία και μετά θα δούμε πώς θα το διαχειριστούμε και πιθανόν να κάνουμε τα αντίθετα. Αυτό όμως είναι αυτό που ζούμε όλα αυτά τα χρόνια. Και εγώ μίλησα για πολιτικό αμοραλισμό κυρίως για τη στάση του παλιού μας συνεργάτη του εκλογικού της δράσης που μόλις πήγε στη Νέα Δημοκρατία ανακάλυψε ότι δεν πρέπει να βάλουμε να ακουμπήσουμε καθόλου το θέμα δημόσιο υπάλληλοι ή δημόσιο διότι προέχει η κοινωνική ειρήνη. Εάν ας πούμε συνεργαζόμουν εγώ με τη Νέα Δημοκρατία γιατί και αυτές οι κουβέντες έχουν γίνει και από πολύ κόσμο θα έλεγα ότι υποστηρίζω αυτά που υποστηρίζω πάντα. Αν ένα κόμμα είναι ευρύχωρο και μπορεί να δεχθεί και αυτή την θέση στους κόλπους του έστω για εκλογική συνεργασία είναι άλλο θέμα. Αποδεικνύεται ότι η Νέα Δημοκρατία δεν είναι ευρύχωρη και επιβάλλει την κομματική γραμμή που σημαίνει ότι αυτά που έλεγες χθες τα παίρνεις τώρα πίσω και κάνεις διάφορες κουλοτούμπες λέγοντας ότι τότε ήταν άλλες οι δημοσιονομικές συνθήκες, σήμερα άλλαξαν. Τι άλλαξες ένα χρόνο δεν έχω καταλάβει. Θεωρώ πάντως ότι αυτό είναι μια ενδημική αρρώστια του πολιτισμού εντός εισαγωγικών που έχουμε. Το ότι οι άνθρωποι προσπαθούν να βρουν θεωρητικό υπόβαθρο για να δικαιολογήσουν την στρατηγική που είναι καθαρά κομματική ή εκλογική στρατηγική και γίνονται αναξιόπιστοι στον πολίτη. Πείθεται ο πολίτης, λέτε από αυτό. Δηλαδή, το βολεύεται, πείθεται. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Τζίμερε, υπάρχει και ένα άλλο θέμα όμως. Να σας απαντήσω, επειδή. Δεν υπάρχει ένας, ας πούμε, ένα πρότυπο, ένα αρχέτυπο πολίτη. Υπάρχουν πολίτες οι οποίοι θέλουν να ακούν ψέμα, ναι, θέλουν να ακούν ψέμα. Ένας λαός ο οποίος τραγουδάει «Πεθαίνω για σένα και εσύ σε απάτη», με τον ίδιο τρόπο περίπου ψηφίζει. Αλλά υπάρχει και ένα μεγάλο μέρος, πολύ περισσότερο από ό,τι εκφράζεται κομματικά ή εκλογικά, μεγάλο μέρος των πολιτών, οι οποίοι θέλουν να ακούσουν κάποιον να τους πει ότι ξέρεις, αυτή είναι η διάγνωση, υπάρχει γάγκρενα. Για να φύγει η γάγκρενα λοιπόν πρέπει να την καθαρίσουμε και για να την καθαρίσουμε πονάει αυτό το πράγμα. Θέλουν να το ακούσουν και δεν το ακούν από κανένα κόμμα και αποστρέφονται γενικά την πολιτική, γυρνάνε την πλάτη τους λέγοντας ότι και ο ένας και ο άλλος ψέματα θα πούν και όταν έρθουν στα πράγματα πάλι θα ενδιαφερθούν να βάλουν το δάχτυλο στο μέλι όπως έκανε η Νέα Δημοκρατία όλα αυτά τα χρόνια. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω πώς μπορεί να συνυπάρξει ας πούμε ένα σωστό λαμπερό μυαλό όπως ο Τάσος Αβραντίνης για παράδειγμα με τον Γιακουμάτο στη Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα, ναι, είναι λίγο. Να σας πω όμως κάτι. Υπάρχει και η άποψη που λέει ότι ναι, μπορεί να μας λέτε και να μιλάτε ότι κανονικά αρθρολογικά θα έπρεπε να κοπούν οι μισθοί, να κοπούν οι συντάξεις, αλλά αυτός ο λαός έχει φτωχοποιηθεί. Μέχρι πού θα φτάσουμε? Δηλαδή, πλέον υπάρχει κοινωνικό πρόβλημα. Ήδη υπάρχει έντονο κοινωνικό πρόβλημα με τις μειώσεις που έχουν γίνει στις συντάξεις, στους μισθούς και τις αυξήσεις φορολογίας. Πόσο ακόμη μπορεί να κοπεί, πόσο αντέχει ο πολίτης? Ποιος πολίτης, αυτός που πληρώνει ή αυτός που εισπράττει? Διότι δεν έχουμε καταλάβει ότι κάθε ευρώ που φεύγει από τον κρατικό προϋπολογισμό ως δαπάνη, ως κρατική δαπάνη, μισθοί, συντάξεις και όποιες άλλες κρατικές δαπάνες, βγαίνει από την τσέπη ενός φορολογούμενου. Δεν έχουμε καταλάβει ότι κάποιος που πληρώνεται χωρίς να δουλεύει είναι επειδή κάποιος δουλεύει χωρίς να πληρώνεται. Δηλαδή, ο πολίτης φτωχοποιήθηκε γιατί ακολουθούμε αυτή τη συνταγή η οποία λέει ότι δεν αγγίζω το σκληρό πυρήνα του πελατειακού μηχανισμού και ρημάζω την ιδιωτική οικονομία η οποία κλείνει τα μαγαζιά ένας-ένας, φεύγουν στο εξωτερικό, υποφέρουν, μένουν στην ανεργία, δεν έχουν περίθαλψη, δεν έχουν ασφαλιστική κάλυψη σε τίποτε και πουλάνε τα χρυσαφικά και τα χρυσά δόντια και ό,τι έμεινε στο σπίτι. Νομίζω έχουν τελειώσει και αυτά νομίζω. Ναι, αυτό όμως έχει ένα τέλος. Δηλαδή εγώ αγωνίζομαι για να μπορούν οι δημόσιοι υπάλληλοι να έχουν μισθό και να μπορούν να πληρώνονται συντάξεις στους πραγματικά δικαιούχους. Όχι όμως στους πενιντάρεδες. Σωστά. Μάλιστα. Αλλιώς δεν υπάρχει, δηλαδή δεν έχουμε διαλέξουμε ανάμεσα στην παλιά καλή εποχή των δανεικών. Θυμίζω ότι το 2009 το κράτος δανείστηκε επιπλέον 36 δισεκατομμύρια. Τα ξεχνάμε αυτά τα νούμερα.
Δηλαδή οι δαπάνες μας ήταν 36 δισεκατομμύρια παραπάνω από τα έσοδα. Δεν έχουμε λοιπόν να διαλέξουμε ανάμεσα σε εκείνη την εποχή και στη δύσκολη σημερινή. Mm-hmm. Έχουμε να διαλέξουμε ανάμεσα στο απολύτως τίποτα, στο μηδέν, γιατί σε 1-2 χρόνια δεν θα μπορεί κανένας να πληρώσει φόρο και η μαύρη οικονομία θα καταργήσει εντελώς την έννοια της φορολογίας, mm-hmm. όσοι μένουν να δουλεύουν με μαύρα, mm-hmm. και σε μια δύσκολη περίοδο, η οποία όμως θα οδηγήσει την Ελλάδα σε ανάπτυξη με καλπασμό. Όπως κάλπασαν όλα τα κράτη τα οποία είναι τόσο συμπιεσμένα. Η Ελλάδα είναι ένα πανφτωχό κράτος για τις δυνατότητές του. Έχουμε 175 δισεκατομμύρια ΑΕΠ. Όταν μικρότερα κράτη όπως η Ολλανδία, η Αυστρία έχουν 400, 700 και όταν η Νότια Κορέα έχει ένα τρισεκατομμύριο 400 δισεκατομμύρια. Μάλιστα. Οπότε κύριε Τζίμερ, άμα θέλαμε έτσι πολύ συνοπτικά με key points, να πούμε πέντε πράγματα, ποια είναι η πρόταση η δική σας, η δημιουργία ξανά, τι προτείνει? Είναι η πρόταση που εφαρμόστηκε σε όλα τα κατεστραμμένα κράτη και τα έκανε να καλπάσουν οικονομικά. Θα σας πω τον φορολογικό νόμο που θα έφερνε η δημιουργία ξανά στη Βουλή, mm-hmm. αν ήταν κυβέρνηση. Είναι τρεις αράδες όλες και όλες. Να σκεφτούμε ότι σήμερα υπάρχουν χιλιάδες εγκύκλοι και χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες σελίδες φορολογικών διατάξεων. Mm-hmm. Που και αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Δηλαδή, αν η νομοθεσία δεν είναι απλή, δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Φόρος γραμμικός, flat tax, γραμμικός, χωρίς κλίμακα, mm-hmm. 12% για φυσικά και νομικά πρόσωπα. Ο ίδιος. Ομόρυθμοι, ετερόρυθμοι, ΕΠΑΕ, προσωπική επιχείρηση, νοικοκυριό, 12% flat tax, με όλα τα έξοδα να εκπίπτουν, όλα. Ό,τι ξοδεύεις δεν φορολογείται, διότι έχει φορολογηθεί ήδη μέσω ΦΠΑ. Mm-hmm. Όταν το κράτος σου λέει ότι αυτό δεν το αναγνωρίζω και εσύ το έχεις ξοδέψει και σε φορολογεί σαν να έχεις εισόδημα, σε φορολογεί διπλά. Είναι και αναποτελεσματικό και ληστρικό και ανήθικο. Και οθεί και στη μαύρη εργασία. Και τι θα συνέβαινε λοιπόν, ναι, αν εξέπιπταν όλα τα έξοδα? Mm-hmm. Η φοροδιαφυγή θα σταματούσε το επόμενο δευτερόλεπτο. Γιατί κανένας δεν θα είχε κίνητρο να αποκρύψει εισοδήματα, διότι θα ζητούσες απόδειξη από τους πάντες, mm-hmm. και από τη λουλουδού στα μπουζούκια. Mm-hmm. Θα μπορούσες να τη βάλεις στα έξοδά σου. Σωστά. Θα κυκλοφορούσε πολύ πιο γρήγορα το χρήμα. Και αυτό θα ανέβαζε το ΑΕΠ. Και με 12% θα ήταν παντελώς ασύμφορο να κάνεις οτιδήποτε παράνομο και βέβαια θα απλοποιούνταν πάρα πολύ και η διοικητική διαδικασία ελέγχου και τα λογιστικά των ανθρώπων και των εταιριών. Ξέρετε κύριε Τζίμερ, όμως βλέπουμε μια φορολογία η οποία είναι στο 26-29% και πάλι βλέπουμε ότι δεν βγαίνει. Μα πώς να βγει, διότι η γνωστή Καμπύλη Λάφερ λέει ότι από ένα σημείο κύστερα τα φορολογικά έσοδα πέφτουν όταν ανεβαίνει ο φόρος. Και είναι πολύ λογικό. Δηλαδή, αν ο φόρος φτάσει στο 100%, τα φορολογικά έσοδα θα είναι 0. Κανένας δεν θα έχει κίνητρο να εργαστεί. Σήμερα οι άνθρωποι και φεύγουν από τη χώρα, αλλά και εδώ που είναι, όσοι μένουν, παίρνω παράδειγμα από τον εαυτό μου. Mm-hmm. Δεν έχω κίνητρο να ανάπτυξω τη δουλειά μου. Κανένα. Διότι ξέρω δεν θα μου μείνει τίποτε. Επομένως λέω, OK, βγάζω ίσα-ίσα ένα μεροκάματο. Μπορώ να πληρώνω και ένα μεροκάματο όσους δουλεύουν μαζί μου. Και να περάσουμε αυτό, διότι το παραπάνω τι νόημα έχει? Δηλαδή θα πάρω ρίσκα, μπορεί να μου ρίξουν φέσια, το κράτος σε αυτή την περίπτωση σφυράει αδιάφορα, σε φορολογεί τι έπραξες ή τι δεν εισέπραξες, για να έχω ένα μεγαλύτερο εισόδημα από το οποίο θα μου μείνει ούτε το 20%. Δεν το θέλω, τουλάχιστον έχω ελεύθερο χρόνο ας πούμε και πάω βόλτα με το γιο μου. Αυτό όμως δεν είναι κίνητρο ανάπτυξης οικονομίας, γιατί εγώ θέλω να δουλέψω. Αλλά δεν μπορώ να έχω το κράτος με το μακρύ του χέρι συνέχεια στην τσέπη να μου τα παίρνει όλα. Απλό είναι. Δεν νομίζω ότι διαφωνεί κανένας με αυτό που λέτε, αλλά το θέμα είναι πόσο εύκολο μπορεί μια χώρα να πατήσει ξαφνικά φρένο και να γυρίσει προς την άλλη κατεύθυνση ολόκληρη. Γιατί για να αλλάξει αυτό που λέτε, για να γίνει αυτό με τη φορολογία, φαντάζομαι ότι είναι και πιο χρονοβόρο, δεν ξέρω αν είναι κοστοβόρο, δεν ξέρω πόσους θα βρει αντίθετους στην πορεία. Δηλαδή, θεωρητικά φυσικά και είναι πάρα πολύ καλό. Πρακτικά δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Κανέναν δεν θα βρει αντίθετο. Απλώς υπάρχει ένα διάστημα μέχρι να αρχίσει να αποδίδει, το οποίο καμία κυβέρνηση δεν θέλει να το πάρει ως ρίσκο. Mm-hmm. Όλα τα κράτη δίπλα και η Τουρκία, η οποία έφυγε από μια τεράστια χρεοκοπία το 1990, τεράστια χρεοκοπία, και το 2000,
κλείσαν 17 τράπεζες στην Τουρκία. Η Τουρκία έχει φορολογικό συντελεστή 12%, 10,5%. 10 η Κύπρος ή 12 η Κύπρος, 10 η Βουλγαρία, 16 η Ρουμανία το πολύ, δηλαδή όλα τα κράτη γύρω, Σκόπια, Κροατία, Μάλτα, όλα αυτά που θεωρούνται ανταγωνιστές μας σε ένα σωρό τομείς. Στον τουρισμό, ας πούμε, στην προσέλκυση, ξέρω εγώ, ναυτικού τουρισμού, έχουν αυτούς τους φορολογικούς συντελεστές. Δεν θα έρθει ο άλλος στην Ελλάδα. Όμως θα υπάρξει μια τρύπα στην αρχή τουλάχιστον στα έσοδα, η οποία λέω ότι πρέπει να καλυφθεί από κόψιμο πρόωρων συντάξεων. Εγώ δεν έχω καταλάβει την έννοια του πρόωρου συνταξιούχου. Δηλαδή, όταν κάποιος είναι υγιέστατος, δεν μπορώ να καταλάβω πώς 50 χρονών αποστρατεύεται. Είναι πληγή για την ίδια τη χώρα. Έχει και ψυχολογικές επιπτώσεις όταν πεις σε κάποιον 50 ότι κοίταξε, να δεις, τέλειωσες πια. Από εδώ και μπρος μόνο καφενείο, τάβλη και δεν ξέρω τι άλλο. Όταν πληρώνουμε για πρόωρες συντάξεις, μη προνοιακές, όχι αυτοί που είναι ανάπηροι, το αν είναι πραγματικά ή όχι είναι μια άλλη ιστορία, αλλά για τις προνοιακές συντάξεις φεύγει, τις πρόωρες φεύγει 1 δισεκατομμύριο. Για τις μη προνοιακές, αυτές που πηγαίνουν δηλαδή σε τσέπες προνομιούχων συντεχνιών, δημόσιοι υπάλληλοι, δέκο και άλλες προνομιούχες, δημοσιογράφοι κτλ., φεύγουν 9 δισεκατομμύρια. 8,5 ήταν πέρυσι πρόπερση, τώρα τα κόψαν τα στοιχεία, έχουν πάει στα 9. 9 δισεκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο για νέους ανθρώπους. Όταν από τον Έμφυα, για παράδειγμα, το κράτος εισπράττει 2,6. Και άλλα 2,6 εισπράττει από τον φόρο νομικών προσώπων. Δείτε δηλαδή τη σύγκριση. Ένας φόρος ο οποίος ρήμαξε τη χώρα, εξαφάνισε την οικοδομή και όλα τα επαγγέλματα που σχετίζονται με αυτή, απαξίωσε τις περιουσίες των Ελλήνων κατά 1 τρισεκατομμύριο ευρώ περίπου, φέρνει στα ταμεία του κράτους 2,6. Και ο φόρος νομικών προσώπων που έδιωξε όλες τις επιχειρήσεις και έβαλε λουκέτος όσες απόμειναν, και σε μεγάλες και σε μικρές, φέρνει άλλα 2,6. Σύνολο 5,2. Μπορεί να έφτασαν 5,5 το 2016. Δεν φτάνουν ούτε για 7 μήνες πληρωμή σε πρόωρους συνταξιούχους. Δίνουμε 80 τόσα εκατομμύρια τη μέρα σε πρόωρες συντάξεις. Δεν γίνεται αυτό να συνεχιστεί. Δεν γίνεται. Απλώς δεν γίνεται. Κάποια στιγμή δηλαδή οι συντάξεις, καθώς μειώνονται, θα φτάσουν στο μηδέν. Ο κόφτης αυτό λέει. Λέει ότι θα πρέπει το ποσό των συντάξεων που δίνει ένα κράτος να είναι ένα συγκεκριμένο ποσοστό του ΑΕΠ. Λογικό. Εμείς είχαμε 18,2 ποσοστό του ΑΕΠ, όταν άλλα κράτη έχουν 6 και ο μέσος όρος στην Ευρώπη είναι 12. Μάλιστα. Απλά πράγματα. Είναι απλή αριθμητική. Δεν θέλω εγώ να κοπούν συντάξεις. Δεν μ' αρέσει. Θα ήθελα όλοι, και εγώ θα ήθελα να είμαι συνταξιούχος. Αλλά δεν γίνεται αυτό στον πραγματικό κόσμο. Επομένως, ο μόνος τρόπος για να σωθούν οι συντάξεις και να σωθούν οι μισθοί των δημοσίων υπαλλήλων είναι να εξορθολογιστούν οι δαπάνες και στις συντάξεις και στους μισθούς. Είσαι 52 χρονών και διαβάζεις ακόμα και τώρα πρωτοσέλιδα που λένε 500.000 τυχεροί που θεμελίωσαν δικαίωμα βγαίνουν στα 52 στη σύνταξη. Τι θα πει θεμελίωσα δικαίωμα? Πού το θεμελίωσες το δικαίωμα? Το θεμελίωσες στην τσέπη πιανού? Με τι θεμελιωμένα λεφτά θα σου πληρώνεται αυτό το δικαίωμα όταν δεν έχει κανένας να δώσει τίποτα? Μάλιστα. Όσον αφορά στις πρόωρες συντάξεις, νομίζω ότι και εγώ συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Αλλά υπάρχει ένα άλλο ερώτημα, το οποίο λέει πόσα πράγματα γίνονται σε αυτή τη χώρα πια όσον αφορά στη φορολόγηση ή στο κόψιμο των δαπανών, πόσα επιβάλλουν οι Ευρωπαίοι. Γιατί, κανένα. Αυτή είναι η άλλη. Και μέσα σε όλα αυτά, ναι. Πείτε, αυτή είναι η άλλη μεγάλη αξιολόγηση την οποία δεν μπορούμε να ολοκληρώσουμε. Και αυτή είναι η άλλη μεγάλη απάτη του πολιτικού συστήματος, την οποία λανσάρισε, ξαναλέω, ο Σαμαράς με τον αντιμνημονιακό αγώνα που κήρυξε τότε στον Παπανδρέου, ακατάλληλοι και οι δύο, ανεπαρκείς και οι δύο, και την υιοθέτησε ο ΣΥΡΙΖΑ, την οποία την έκανε παντιέρα και τη συνεχίζει. Οι Ευρωπαίοι το μόνο πράγμα που έχουν πει είναι: παιδιά, για ποιο λόγο χρεοκοπήσατε? Χρεοκοπήσατε γιατί κάθε χρόνο ξοδεύατε περισσότερα από αυτά που εισπράτατε. Γι' αυτό δεν χρεοκοπήσατε. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που χρειάζεστε και για εσάς και για τις αγορές είναι να έχετε ισοσκελισμένο προϋπολογισμό. Και να έχετε και κάτι στην πάντα για να πληρώνετε τους στόχους τουλάχιστον των δανείων, τους οποίους εμείς θα φροντίσουμε να σας μειώσουμε δραστικότατα. Θυμίζω ότι η Ελλάδα δανειζόταν με επιτόκιο 4, 5 και 6%, 6,10%
ήταν το τελευταίο επιτόκιο που πήραμε στις αγορές 2 Δευτέρου του 2010. 6,10. Και έρχεται ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Στήριξης και λέει, με τέτοιο επιτόκιο θα χρειάζεστε 20 δισεκατομμύρια το χρόνο μόνο για τόκους. Δηλαδή για να μην μειωθεί το χρέος. Για να μην αυξηθεί, όχι να μειωθεί. Μόνο για τόκους. Εμείς θα αναλάβουμε το χρέος σας, δεν το θέλαμε, αναγκαζόμαστε, διότι αναλαμβάνω το χρέος σημαίνει το μετακυλείο στους φορολογούμενους των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πολλοί από τους οποίους είναι φτωχότεροι από εμάς, κράτη δηλαδή μας δανείζουν με μικρότερο επιτόκιο από αυτό που δανείζονται, ενώ χάνουν και είναι και φτωχότερα. Η Σλοβακία για παράδειγμα έχει 300 ευρώ σύνταξη και άλλα τόσα μισθό, 250 σύνταξη και 300 μισθό και μας δανείζει. Λοιπόν, θα αναλάβουμε εμείς το χρέος σας, θα σας δίνουμε ένα επιτόκιο πολύ κάτω από τη μισή μονάδα, 0,29%, ώστε να πέσει το μεσοσταθμικό επιτόκιο, αλλά εσείς διάολε φροντίστε να μην ξοδεύετε περισσότερα από αυτά που βγάζετε. Το καταλάβατε, παιδάκια? Ναι, είπαν οι δικοί μας. Και δεν το κατάλαβαν. Και οι προηγούμενες κυβερνήσεις και οι σημερινοί κάνουν αυτό που πουλάνε εδώ στον τόπιο ακροατήριο ως περήφανη διαπραγμάτευση. Ποια δηλαδή? Να συνεχίζουμε να πληρώνουμε χρήματα και να συνεχίζετε εσείς να μας δανείζετε, ώστε εμείς να τα ξοδεύουμε. Και οι Ευρωπαίοι λένε όχι, αυτό τέρμα. Αλλά δεν έχουν έναν τρόπο να μπουν στο Υπουργείο μέσα και να πούν κόβεται αυτή η δαπάνη. Δεν πάνε τα λεφτά, ας πούμε, στην ψεύτικη επιδότηση του αγρότη, για παράδειγμα, όπως συνέβαινε μέχρι τώρα, ή στο βρεμένο δαμπάκι. Ή δεν πάνε τα λεφτά σε 52 συνταξιούχος. Δεν γίνεται, ρε, σε 52 χρόνια να γίνει σύνταξη. Τέλος. Και να είσαι υγιέστατος. Τέλος. Κανένας άλλος. Και μειώνονται δραστικά οι συντάξεις των μέχρι τώρα 50. Δεν μπορούν να το κάνουν αυτό, διότι είμαστε κυρίαρχο κράτος. Και το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι, δεν σας δίνουμε την επόμενη δόση. Θα έρθει ο Ιούλιος που έχουμε να πληρώσουμε 3,65 δις τον Ιούλιο και θα ζήσουμε την πιστωτική ασφυξία του 2015. Και θα λένε πάλι, εμείς διαπραγματευτήκαμε περήφανα, αλλά τι να κάνουμε, αναγκαστήκαμε να υπογράψουμε με αναφιλητά και θα παίζουν τις μυρολογίστρες όπως κάνουν μέχρι τώρα. Εν τω μεταξύ θα έχει περάσει πολλής χρόνος πάλι και θα πάμε στο αρχικό παράδειγμα που σας είπα, ότι ενώ είχαμε μία ώρα για να πάμε 100 χιλιόμετρα την ώρα, πρέπει να πάμε 400. Δεν γίνεται, θα τρακάρουμε. Πάντως, ο κύριος Καμένος κάνει κάποιες επισκέψεις στην Αμερική, λέει, στηρίζει και τον Ντόναλντ Τραμπ και μπορεί να μας βοηθήσουν, λέει, οι Αμερικανοί, που ο κύριος Καμένος έκανε εδώ και μια συνέντευξη. Όσο μας βοηθήσαν οι Ρώσοι και εκείνη η τράπεζα, θυμάστε μια τράπεζα που θα φτιάχναν, ας πούμε, που θα ήταν επενδυτική, τη θυμάστε αυτή? Άλλο τόσο θα φτιάξει ο Τραμπ. Κοιτάξτε, το τι λέει ο Καμένος, μόνο ψυχίατροι μπορούν να το αντιμετωπίσουν. Δηλαδή δεν είναι θέμα, ας πούμε, που μπορεί να ενδιαφέρει πολιτικούς ή δημοσιογράφους. Ο Τραμπ όμως έκανε μια σαφή στροφή. Είπε η Αμερική πρώτα. Που σημαίνει ότι χρήματα πια εκτός Αμερικής θα είναι λίγα και θα πηγαίνουν σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις. Δεν νομίζω να εννοεί την κατανοητική μας φρενίτιδα ανάμεσα σε αυτές. Δηλαδή δεν νομίζω να πει ο Τραμπ στον Αμερικάνο των μεσοδυτικών πολιτιών που είναι άνεργος και βλέπει τα εργοστάσια να σκουριάζουν, ότι κοίταξε, φίλε, επειδή εκεί οι Έλληνες είναι, ρε παιδί μου, καλομαθημένοι και έχουν κάτι 50 συνταξιούχους, θα συνεχίσουμε να τους δίνουμε μερικά δίσερα, αδερφέ, τώρα τι είναι για σένα? Δεν ξέρω αν αυτό αντιλαμβάνει το Καμένος. Είναι αυτό λύση, είναι η εσωστρεφής πολιτική σε περίπτωση κρίσης σωστή? Δηλαδή αυτό που προσπαθεί να κάνει ο Ντόναλντ Τραμπ στην Αμερική, μπορούμε να το κάνουμε εδώ εμείς? Κοιτάξτε, αυτή είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Διότι μέχρι τώρα λέγαμε αυτός κοιτάει το δέντρο και όχι το δάσος, εννοώντας κάποιον ο οποίος έχει μια οπτική, ας πούμε, στενή, με παροπίδες. Αλλά πρέπει να κοιτάμε και το δέντρο. Γιατί αν κοιτάμε το δάσος, μπορεί κάθε δέντρο να έχει προσβληθεί από μύκητες, μπορεί να είναι έτοιμο να σαπίσει και εμάς το δάσος να μας φαίνεται μια χαρά. Και σε λίγο να μην υπάρχει καν δάσος. Τι θέλω να πω? Ότι ο μέσος πολίτης, ο Ευρωπαίος, ο Αμερικάνος, του δυτικού κόσμου, γιατί στον άλλο κόσμο δεν ξέρουμε πώς λειτουργούν οι πολίτες, ο μέσος λοιπόν πολίτης του κόσμου που μας περιβάλλει, εδώ και πολλά χρόνια καλείται να εκτεθεί και να διαχειριστεί μεγέθη με τα οποία δεν αισθάνεται άνετα. Αυτό που ονομάζεται αναβίωση του εθνικισμού, ας πούμε, στην Ευρώπη, είναι στην πραγματικότητα μια επιστροφή του πολίτη σε μεγέθη τα οποία μπορεί να διαχειριστεί. Η Ευρώπη, ας πούμε, η Αμερική, σου λέει, πού ξοδεύει τα λεφτά της? Για να κάνει πολέμους, για να πάει, ξέρω εγώ, στο Ιράκ, στο Ραντά, τα χρειάζομαι εγώ αυτά? Τι μου προσφέρουν αυτά?
Οι ελίτ λοιπόν οι οποίες διοικούσαν την Αμερική και συνεχίζουν να διοικούν την Ευρώπη, αυτά τα ερωτήματα του απλού πολίτη δεν τα αφουγκράστηκαν. Του πέταξαν μια ρετσινιά του εθνικιστή και τον ξέχασαν. Τα ερωτήματα όμως παραμένουν. Όπως μέγα ερώτημα είναι το θέμα της μετανάστευσης, το οποίο έκανε σημαία ο Τραμπ και αρκετά κόμματα στην Ευρώπη. Διότι λέει ο πολίτης, πόσο νερό, πόσο αλάτι μπορεί να διαλυθεί σε ένα ποτήρι νερό. Μπορεί να ρίχνεις, ας πούμε, συνεχώς αλάτι σε ένα ποτήρι νερό και αυτό να διαλύεται. Όχι, γιατί από ένα σημείο και ύστερα το διάλειμμα είναι κορεσμένο και δημιουργεί ζήματα. Αυτό σημαίνει ότι οι κοινωνίες, κάθε κοινωνία, είναι ικανή να απορροφήσει ξένα στοιχεία, όχι Πακιστανοί, και Σουηδοί να ήταν, ως ένα βαθμό. Από εκεί και ύστερα χάνει τη συνοχή της, χάνει την ταυτότητά της, χάνει το συνέστημα της ασφάλειας, διαλύεται. Αυτό ο πολίτης το νιώθει στο πετσί του. Οι Ευρωπαίοι όμως, της κυβερνητικής ελίτ, και οι Αμερικανοί σε μικρότερο βαθμό, γιατί εκεί το πρόβλημα δεν είναι τόσο μεγάλο, σφυρίζουν αδιάφορα. Και έρχεται ο Τραμπ, και κάθε Τραμπ αυτού του κόσμου, με όση ικανότητα αντίληψης διαθέτει, που δεν διαθέτει και πολύ, και έχει μια λαϊκιστική, ας πούμε, πρόταση, η οποία λέει εσωστρέφεια. Δεν είναι η εσωστρέφεια η λύση, γιατί σε έναν παγκοσμιοποιημένο κόσμο, όταν η οικονομία είναι εδώ και πολλά χρόνια παγκοσμιοποιημένη και με το πάτημα ενός κουμπιού μπορεί να στείλεις κεφάλαια, ας πούμε, από την Ελλάδα στην Αυστραλία σε δέκατα του δευτερολέπτου, δεν μπορείς να βάζεις τύχη, ούτε μπορείς να καταργείς εμπορικές συμφωνίες που είναι υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών στην πραγματικότητα, γιατί δεν τις κατανοείς. Αλλά όμως είναι μια σπασμωδική αντίδραση του φοβικού συνδρόμου, που κατά την άποψή μου είναι λογικό να δημιουργείται στους ανθρώπους, όταν καλούνται να διαχειριστούν μεγάλα μεγέθη. Δηλαδή η Ευρώπη που μας ενδιαφέρει θα πρέπει να απαντήσει στον κάθε Ευρωπαίο, είτε είναι Έλληνας, είτε Βέλγος, είτε Ούγγρος, είτε οτιδήποτε, πόσο ωφελείται μακροπρόθεσμα από αυτή την υπέρτερη δομή. Φτιάχνει δηλαδή μια μεγάλη γραφειοκρατία η Ευρώπη, η οποία συντηρεί τον εαυτό της, ή έχει μηχανισμούς που μπορούν την καθημερινότητα του πολίτη να τη βελτιώσουν. Εκεί η Ευρώπη, κατά την άποψή μου, απέτυχε να απαντήσει, απέτυχε να λάβει υπόψη τις αγωνίες του πολίτη, και αυτό σας το λέει ένας ένθερμος ευρωπαϊστής υπέρ της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, αλλά όχι της ολοκλήρωσης της ευρωπαϊκής γραφειοκρατίας. Μάλιστα. Έχω βάλει ένα αστερίσκο στο μεταναστευτικό και θέλω να ρωτήσω εάν θα λυθεί το μεταναστευτικό στην Ελλάδα, δηλαδή όλο αυτό το σκηνικό που γίνεται, αν οι μετανάστες ήρθαν για να μείνουν, αν μπορεί να τους απορροφήσει το ελληνικό κράτος, δηλαδή αν μπορεί να τους, να τους προσφέρει εργασία, αν μπορούν να ζήσουν σαν Έλληνες πολίτες ή όχι. Προφανώς δεν μπορεί. Γιατί ξαναλέμε, η ικανότητα ενός υγρού να διαλύει ξένα σώματα είναι πεπερασμένη. Και μάλιστα εξαρτάται και από τη θερμότητα του υγρού, αν θυμούμαστε τη φυσική που μάθαμε στο σχολείο. Η Ελλάδα είναι ένα παγωμένο υγρό. Αν ήταν με μια οικονομία που να έβγαζε φλόγες από την ανάπτυξη, θα μπορούσε να απορροφήσει. Αλλά με αυτή την ενεργία και με αυτές τις συνθήκες εξαθλίωσης και φτώχειας, δεν μπορεί να απορροφά πόρους που θα έπρεπε να πάνε υπέρ της ενίσχυσης της παραγωγής, εγώ όχι υπέρ της ενίσχυσης των αναξιοπαθούντων. Γιατί αν συνεχίζουμε με αυτή τη λογική, οι αναξιοπαθούντες θα είναι όλο περισσότεροι και όλο λιγότεροι αυτοί που μπορούν να τους ενισχύουν. Αλλά πόροι που θα έπρεπε να ενισχύσουν την παραγωγή δεν μπορούν να φεύγουν για να ενισχύσουν τη δυστυχία του κόσμου, την οποία δεν μπορεί να απορροφήσει η Ελλάδα. Δηλαδή το Μπαγκλαντές, ας πούμε, έχει έκταση περίπου όσο η Ελλάδα, λίγο μεγαλύτερο. 8.000 χιλιόμετρα παραπάνω, αν θυμάμαι. Αλλά έχει 160 εκατομμύρια κατοίκους, 15 φορές πάνω από την Ελλάδα. Διότι εκεί γεννάνε σαν τα κουνέλια. Είναι μουσουλμάνοι, κάνουν 8 παιδιά ο καθένας και εξάγουν τη στοιχεία. Πόσους Μπαγκλαντεσιανούς να απορροφήσει ο κόσμος? Και δεν καταλαβαίνω αυτό το σύνδρομο της διαρκούς ενοχής που έχουμε. Λες και εμείς φτιάξαμε τις αδικίες της ζωής. Η ζωή είναι άδικη. Είναι άδικη για ένα εκατομμύριο λόγους, αλλά δεν την έφτιαξα εγώ έτσι. Και δεν μπορώ συνεχώς να απολογούμε και να πληρώνω, επειδή κάπου γεννάνε 8 παιδιά, ενώ εμείς γεννάμε με το ζόρι ένα-δύο. Άλλο πρόβλημα κι αυτό. Αλλά πρέπει να δούμε τι μπορείς να αντιμετωπίσεις και τι δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις. Η δυστυχία αυτών των ανθρώπων αντιμετωπίζεται στον τόπο της. Με μηχανισμούς αντισύλληψης, με καμπάνιες περιορισμού των γεννήσεων, το πόσο είναι αυτές ευπρόσδεκτες, ας πούμε, ή θα έχουν αποτέλεσμα σε ένα κοινό που βάζει τη θρησκεία πάνω απ' όλα, είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά είναι δικό τους θέμα, δεν είναι δικό μου. Και αυτό το αντιλαμβάνεται ο καθένας. Δηλαδή το μεταναστευτικό δεν είναι
προσωπική σχέση του Θάνου με τον Αχμέτ. Γιατί αν ο Θάνος δει τον Αχμέτ να πεινάει, θα βγάλει και την μπουκιά από το στόμα του να του τη δώσει. Αλλά θα πρέπει ο Αχμέτ να μείνει στο σπίτι του. Να μην έρθει στην Ευρώπη, ώστε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο πια να το βλέπουμε ανθρωπιστικά, ως προσωπική σχέση. Αυτό είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Οξύνθηκε με την εντελώς άφρονα πολιτική του Ομπάμα στην Μέση Ανατολή, στην Αφρική, γενικά με αυτό που ονομάστηκε Αραβική Άνοιξη, Μουσουλμανική Άνοιξη, δεν ξέρω πώς, και κατέληξε σε έναν βαρύ Ισλαμικό χειμώνα, διότι ο Ομπάμα έχει θεοποιηθεί από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν είναι έτσι, η εξωτερική του πολιτική ήταν τραγική. Και ο κόσμος κάθεται και το χαζεύει. Όχι. Θα πρέπει να αντιμετωπιστεί. Θα το αντιμετωπίσει ο Τραμπ. Εμένα ο Τραμπ δεν μου γεμίζει καθόλου το μάτι. Δεν μου πάει ούτε η αισθητική του, ούτε η ρητορία του, ούτε ο λαϊκισμός του. Μου φαίνεται ότι είναι ένας άνθρωπος πολύ περιορισμένων δυνατοτήτων. Πέρα από την μπρουταλιτέ που βγάζει, που επίσης δεν μου πάει καθόλου. Αλλά αυτόν εξέλεξαν οι Αμερικάνοι. Ας πρόσεχαν. Και ας προσέξουν στην Ευρώπη, διότι αν δεν δώσουν την εξουσία σε ανθρώπους που αντιλαμβάνονται τον πραγματικό κόσμο, από την ελίθ των κολεγίων θα φτάσουμε στο άλλο άκρο. Δηλαδή θα αναλάβουν την εξουσία οροπαλοφόροι. Μάλιστα. Ανακεφαλαιώνοντας, κύριε Τζίμερε, να πούμε λιγάκι τι να αν θέλετε να μας κάνετε ένα σχόλιο για το τι έχουμε να περιμένουμε μέχρι το καλοκαίρι, που πιθανόν, όπως είπατε, να έχουμε πάλι capital controls, λέω εγώ, ή κάτι παρόμοιο. Θα περιμένουμε ένα thriller ανάλογο του 2015. Όχι όμως με την κατάληξη οπωσδήποτε του 2015. Δηλαδή μπορεί αυτά που σήμερα μας ξυνίζουν και κάνουμε τους δύσκολους να τα παρακαλάμε κατά Μάιο-Ιούνιο μεριά. Διότι όσο προχωράει ο χρόνος για τα 3,65 δις, εμείς θα έχουμε την κολοπηλάλα, συμπαθάτε με. Δεν θα την έχουν οι ξένοι. Οι ξένοι θα λένε, παιδιά, αυτά είναι τα προαπαιτούμενα, τα οποία υπέγραψε ο Τσίπρας. Δηλαδή αυτό που λέμε η αξιολόγηση. Η αξιολόγηση δεν είναι ένα πράγμα που γίνεται αυτόματα. Σου λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν είναι ο Σόιμπλε, είναι όλα τα κράτη που μας δανείζουν. Αυτά υπέγραψες. Κάντα. Και αυτά είναι ένα σωρό. Από το κλείσιμο, ας πούμε, των κόκκινων δανείων, πόσο καιρό ακούμε για τα κόκκινα δάνεια, θα γίνουν με αυτόν τον τρόπο, θα γίνουν. Κάπως πρέπει να γίνουν όμως. Γιατί δεν μπορεί να λειτουργεί τραπεζικό σύστημα με μια τεράστια τρύπα στα ύφαλά του. Δεν μπορούν οι τράπεζες να δανείσουν αν δεν ξέρουν τι υπάρχει στο ταμείο και τι δεν υπάρχει. Απλό δεν είναι. Από το κλείσιμο λοιπόν των κόκκινων δανείων, από την απελευθέρωση της αγοράς, μέχρι θέματα, ξέρω εγώ, εξυγχρονισμού της διαδικασίας των τελωνίων, και που αυτά είναι σημαντικά. Αν πάτε να εισάγετε ή να εξάγετε, όποιοι έχουν ζήσει στην εμπειρία ξέρουν. Οι ξένοι λοιπόν μας είπαν ότι είναι 45 προαπαιτούμενα. Θα τα κάνετε, ναι, είπε ο Τσίπρας. Και γύρισε πίσω και το παίζει περήφανος διαπραγματευτής, χαρακτηριστικότατη ήταν το σκέτς του το ράδιο Αρβίλα χθες. Όταν με τη μια πλευρά, ας πούμε, ο Σερβετάς έλεγε στους ντόπιους σανοφάγους, συμπαθάτε μου χρησιμοποιώ αυτούς τους όρους, αλλά για να εξοικειωνόμαστε, ότι εμείς είμαστε περήφανοι διαπραγματευτές, και γυρνώντας στους Ευρωπαίους έλεγε ότι πεις εφέντη μου. Διότι και αυτό είναι μια στάση προδοτική, με την έννοια ότι ανέλαβες ένα κράτος και δεν έχεις εσύ σχέδιο. Και μάθαμε τώρα ότι ο Τσακαλώτος έστειλε μια επιστολή στην οποία είπε ότι δεν έχω να σας πω τίποτα, αλλά θα έρθω να σας πω. Δηλαδή σας στέλνω μια επιστολή για να σας στείλω μια άλλη επιστολή που ενδεχομένως να έχει μια τρίτη επιστολή μέσα. Δεν είναι σοβαρά πράγματα. Εικάζεται ότι θα γίνουν εκλογές πριν τελειώσει η θητεία του ΣΥΡΙΖΑ? Εάν οι δημοσκόποι δείξουν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ πέφτει κάτω από το 3% και τα πρωτοπαλίκαρα του ΣΥΡΙΖΑ αρχίσουν να φοβούνται για την καρέκλα τους, ναι, θα γίνουν. Κάτω από το 3% είπατε? Ναι, κάτω από το 3%. Περιμένετε τόσο μεγάλη πτώση ότι θα έχει ο ΣΥΡΙΖΑ? Περιμένω κάτω από 0,3% μόλις αρχίσει και πέφτει ο κόφτης. Μάλιστα. Διότι οι τελευταίοι που λέγανε το παλικάρι μας διαπραγματεύεται θα καταλάβουν το αποτελέσμα αυτής της διαπραγμάτευσης και θα αρχίσουν να αντιλαμβάνονται και το άλλο, το οποίο το λέω χωρίς να έχω καμία εκτίμηση στην κυβέρνηση Σαμαρά που προϋπήρχε. Ότι δεν ήταν με την κυβέρνηση Σαμαρά, ας πούμε, οι Ευρωπαίοι, πάρτε ό,τι θέλετε, παιδιά, και να πει ο Σαμαράς, να κάνουμε ένα mail χαρδούβελι. Εξίσου σκληρή ήταν. Αν θεωρήσουμε ότι η συνέπεια σε μια δημοσιονομική πειθαρχία είναι σκληρότητα. Και οι διαπραγματεύσεις που έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση Σαμαρά-Βενιζέλου
είχαν πολύ καλύτερα αποτελέσματα από τις διαπραγματεύσεις της σημερινής. Ένα απλό πράγμα. Όταν λοιπόν αρχίσουν να το αντιλαμβάνονται αυτό και αρχίσει να πονάει η τσέπη και να έρχονται τα πρώτα μπιλετάκια από την εφορία και με το ασφαλιστικό κατρούγκαλο και με όλα αυτά τα ωραία που εμπνεύστηκε η κυβέρνηση του ανθρωπισμού, ο ΣΥΡΙΖΑ θα πάει στο 0,3. Τότε θα γίνουν. Βέβαια, υπάρχει, σε αυτό που λέτε υπάρχει το ερώτημα ποιο θα είναι το δεύτερο κόμμα, πώς θα δημιουργηθούν οι ισορροπίες. Πέρα από όσα από όλα αυτά, εσείς, η δημιουργία ξανά, όταν γίνουν οι εκλογές, θα συμμετέχει σαν αυτόνομο σχήμα, δεν θα συμμετέχει, θα κάνει κάποια συνεργασία? Τι έχετε στο μυαλό? Κοιτάξτε, το πιθανότερο είναι να συμμετάσχει ως αυτόνομο σχήμα. Το πιθανότερο. Διότι δεν περιμένουμε από μια Νέα Δημοκρατία η οποία είναι πολύ συλλεκτική και δεν έκανε τίποτα για να ξεκαθαρίσει από το ένοχο παρελθόν της, να τα βαρύδια, ας πούμε, που κουβαλάει προεκλογικά, να τα πετάξει μετεκλογικά. Διότι αυτοί που θα εκλεγούν οι λαϊκιστές της Νέας Δημοκρατίας, οι φατρίες, οι βαρόνοι, όλοι αυτοί που δημιούργησαν αυτό που ονομάζουμε κρατισμό και πελατειακό σύστημα, η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ το εξέθρεψε. Δεν νομίζω ότι αυτοί όταν μπουν στη Βουλή θα αρχίσουν να ψηφίζουν τη μία μεταρρύθμιση πίσω από την άλλη. Δηλαδή ο Γιακουμάτος ήταν υπουργός του Σαμαρά. Και μία μέρα πριν να πέσει η κυβέρνηση, ξανά έκανε υποχρεωτική την εγγραφή στα επιμελητήρια. Όταν είναι μνημονιακή δέσμευση του, αν θες, και λογικό έτσι. Αν θες, γράφεσαι. Αν δεν θες, δεν γράφεσαι. Διότι θα γραφτώ στο επιμελητήριο μόνο αν το επιμελητήριο έχει κάτι να μου προσφέρει. Ο Γιακουμπάτος το ξανά έκανε υποχρεωτικό. Επομένως, πώς αυτοί οι άνθρωποι μετά θα αναλάβουν τι? Και το ότι πετάει ο Κυριάκος τον μπαλάκι στους ψηφοφόρους, ενδεχομένως λέγοντας ότι εγώ θα βάλω στα ψηφοδέλτια και προοδευτικούς, ας πούμε, και του πελατειακού μηχανισμού, και αυτό εγώ δεν το θεωρώ ίδιον ενός κόμματος που πρέπει να έχει ηγετικό ρόλο σε μια κοινωνία. Διότι ηγέτης θα πει εκεί θα πάμε. Και σε όσους ξέρουν ότι πρέπει να πάμε εκεί θα τους δώσει τον πρώτο ρόλο και σε όσους αντιδρούν θα τους πείσει. Και όσοι εξακολουθούν να αντιδρούν βλακωδώς θα τους διώξει. Αυτό είναι. Το όλοι μαζί κουτσί στραβή στον Άγιο Παντελεήμονα δεν θα βρούμε κανέναν Άγιο. Μάλιστα, μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε, κύριε Τζίμαρη, για αυτή την συζήτηση που είχαμε. Νομίζω είχε ενδιαφέρον για τους ακροατές μας. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να προσθέσω πως το πρώτο βήμα για να συγκεφαλαιώσω της κατανόησης της οικονομικής μας κατάστασης είναι αυτό που μπορεί να καταλάβει και μια νοικοκυρά που χειρίζεται τα έσοδα του σπιτιού. Η Ελλάδα πρέπει να ξοδεύει αυτά που βγάζει και να αφήνει και κάτι στην πάντα για να πληρωθούν οι τόκοι. Δεν είναι ανάγκη να πληρωθεί όλο το χρέος. Το χρέος μετακυλιέται. Άλλα κράτη που καλπάζουν οικονομικά έχουν πολύ μεγαλύτερο χρέος από εμάς, αλλά το εξυπηρετούν. Δηλαδή βγαίνουν στις αγορές, οι αγορές λένε ναι, αυτός είναι έμπιστος, τον δανείζω. Όπως δάνεισαν στην Κύπρο πριν από λίγο καιρό με 0,02% επιτόκιο. Κύπρος που ήταν χρεοκοπημένη πριν από μερικά χρόνια. Αλλά έκανε τις μεταρρυθμίσεις που έπρεπε, έκοψε κρατικές δαπάνες και βγήκε στις αγορές μια χαρά. Και μετακυλεί το χρέος. Εμείς θα μπορούσαμε λοιπόν να πληρώνουμε φραγκοδίφραγκα κάθε χρόνο. Σκεφτείτε να είχαμε επιτόκιο συνολικό για όλο μας το χρέος 0,02%. Θα ήταν περίπου 600 εκατομμύρια το χρόνο, τίποτα δηλαδή. Όσα δίνουμε μόνο για τη στήριξη των συντάξεων, ας πούμε, την πρημοδότηση των συντάξεων των ΔΕΗΤΖΙΔΟΝ. Αυτά θα ήταν. Αυτά θα πληρώναμε κάθε χρόνο για το χρέος. Αυτό λοιπόν έπρεπε να γίνει και αυτό πρέπει να γίνει. Όποιος το καταλάβει θα σώσει τη χώρα. Όσο συνεχίζουμε τη λαϊκιστική αντίληψη του δεν πειράζω το ψαχνό γιατί αυτό με ψηφίζει, η χώρα θα κατρακυλάει. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ακούσαμε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, τον κύριο Θάνο Τζίμερο, τον πρόεδρο της Δημιουργίας ξανά.